σε μια σημαντική βράβευση ενός επιμορφωτικού Σαμαγετόπουλου του Νάσου Τσάμι, Αργυρού παγκόσμιου πρωταθλητή στους αγώνες Special Olympics στο Βερολίνο. Ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα. Καλησπέρα εδώ από την Κάτω Αχαγιά, από το ντέρμπι της Αχαϊκής με τον Ατρόμητο. Μάτς που ξεκίνησε πριν από δευτερόλεπτα και είναι στο 0-0, υπάρχει φάση στο παιχνίδι. Με την ομάδα της Αχαϊκής, θα πούμε σε λίγο τις συνθέσεις, να έχει μια επιθετική πρωτοβουλία εδώ, να προσπαθεί ο Σμπόρας. Σμπόρας θα βγάλει πίσω η μπάλα πλάγιο. Οι συνθέσεις λοιπόν των δύο ομάδων σε αυτό το πολύ μεγάλο παιχνίδι εδώ στην Κάτω Αχαγιά. Για τον Ατρόμητο, η 11 που έχει παρατάξει ο κύριος Πεφάνης είναι 1 Τρίγκας, 2 Στεργίδης, 3 Παλούκης, 4 Λαζανάς, 5 Νικολακόπουλος, 6 Γκότσης, 7 Λεωνίδας Αγγελόπουλος, 8 Αποστολόπουλος, 9 Μπακόπουλος, 10 Γκάτσης και 11 Κωστής. Και για την αχαγιώτικη ομάδα του Νίκου Λουμπαρδέα, οι 15 Κουτρούμπας, 2 Καλογερόπουλος, 4 Χεσανθόπουλος, 5 Κιλής, 6 Βαλογιάννης, 7 Κατσίνας, 18 Πλέγας. Ένα πρόβλημα δραματισμού στον Τόμα στην προθέρμανση δεν του επέτρεψε να ανέβει στη βασική ενδεκάδα. Στη θέση του είναι ο Πλέγας. 9 Μπαλασόπουλος, 10 Φωτόπουλος, 11 Σμπόρας και 20 Σούλης. Διαιτής είναι ο κύριος Φωκάς. Αλέξανδρος Φωκάς, διαιτής Super League 2 Β' Εθνικής. Βοηθή κύριοι Ρία Βερμοπουρού και ο κύριος Χριστόπουλος. Στο δεύτερο λεπτό της αναμέτρησης, ένα φάουλ για τον Ατρόμητο με τον Στεργίδη. Υπάρχει κόσμο στο γήπεδο. Η προσέλευση συνεχίζεται, είναι ηλιόλουστη στη μέρα, το βράδυ έβρεξε, αλλά είναι καλός ο καιρός και σε γενικές γραμμές σε καλή κατάσταση ο αγωνιστικός χώρος. Η ομάδα της Αχαϊκής με τον Κατσίνα προσπαθεί. Κατσίνας σίγουρα ευνοεί και το γεγονός ότι δεν παίζει και ο Πανοβριακός Γιόλου σήμερα, εδώ στο γειτονικό Γιόλο με τον Διαγόρα, και σίγουρα θα έρθει πιο πολλοί κόσμος σε αυτό το παιχνίδι. Και κατά τα ψέματα, την ίδια ώρα τα δύο παιχνίδια θα υπήρχε η προσέλευση, θα ήταν σίγουρα όχι η ίδια από το να είναι ένα παιχνίδι στην ίδια περιοχή, όπως καταλαβαίνουν όλοι. Είμαστε στο τρίτο λεπτό της αναμέτρησης, 0-0 στο μεγάλο ντέρμπι ανάμεσα στην Αχαϊκή και τον Ατρόμητο, με ένα πλάγιο με τον Λιμπέρι Στεργίδη, τον πρώτο παίκτη της Παναχαϊκής, για την ομάδα των Ζαρουχλεΐκων, που έρχεται από ήττα, βαριά ήττα, 0-3 από τον Πανοβριακό μέσα στα Ζαρουχλέικα. Η Αχαϊκή από νίκη με τα Τσουκαλέικα 1-0. Προσπαθεί τώρα ο Ατρόμητος, που είναι με τις μπλε εμφανίσεις, με μπλε πορτοκαλί, με κυτρινόμαυρες, η γηπεδούχος Αχαϊκή. Ο Λαζανάς για την ομάδα του Ατρομήτου προσπαθεί. Αριστερά ο Παλούκης. Οι φιλοξενούμενοι θα βγάλουν μια σέντρα. Ο Σούλης έκοψε. Κόβουν οι παίχτες της Αχαϊκής. Και η μπάλα θα καταλήξει πλάγιο για τον Ατρόμητο. Ένα πλάγιο λοιπόν για την ομάδα του Σάκη Πεφάνη. Είμαστε στο τρίτο προς τέταρτο λεπτό εδώ στην Κάτω Αχαγιά. Έχω σκάτω αξιόλογο 0-0 σε αυτό το πιο σημαντικό ίσως παιχνίδι. Όχι, ίσως είναι το πιο σημαντικό παιχνίδι της αγωνιστικής. Στον πρώτο όμιλο της Α κατηγορίας. Δύο ομάδες που έχουν υψηλές βλέψεις, έχουν βλέψει τετράδα σίγουρα να μπουν σε αρχικό στάδιο στα play-off. Είχαμε για μια βράβευση με την έναρξη του αγώνα, καθώς ο Νάσος Τσάμις
Αργυρός παγκόσμιος πρωταθλητής Special Olympics στο Βερολίνο. Βραβεύτηκε από τη διοίκηση της Αχαΐκης. Ένα παιδί εδώ από την Κάτω Αχαγιά που έκανε περήφανη όλη την περιοχή εδώ της Δυτικής Αχαΐας. Πήρε το αργυρό μετάλλιο στους αγώνες Special Olympics στην Κολύβηση πριν από μερικούς μήνες στο Βερολίνο και η διοίκηση Αχαΐκης δεν τον ξέχασε και τον βράβευσε. Αυτή η βράβευση έγινε πριν την έναρξη της αναμέτρησης. Ένα πλάγιο λοιπόν τώρα για τον Ατρόμητο και πάμε για το 5ο λεπτό. Χωρίς σκόρ οι δύο ομάδες στο 0-0. Στη μεσαία. Μπαλιά που γίνεται, να σε ελέγχει ο Λαζανάς για την ομάδα του Ατρομήτου. Φωτόπουλος έβγαλε 9 μπαλιά. Το σούτ εδώ, out η μπάλα. Φωτόπουλος και το σούτ από τον Κατσίνα. Η μπάλα πέρασε έξω το δοκάρια. Το πρώτο σούτ στο παιχνίδι στο 5. Από την παλιά του Φωτόπουλου ο Κατσίνα σούταρε ψηλά out. Την παλιά του Φωτόπουλου Κατσίνα σούταρε out. Πρώτο σούτ στο παιχνίδι για τους γηπεδούχους, την ομάδα του Νίκου Λουμπαρδέα. Ο Σούλης πίσω τώρα στον γκολκίπερ Κουτρούμπα. Κουτρούμπας απομακρύνει. Σούλης. Και Αλογερόπουλος προσπάθησε, το πλάγιο είναι για τον Ατρόμητο. Με τον Παλούκι εκτελεστή στο 6ο λεπτό. Από αριστερά θα βγει η σέντρα. Μπάλα δεν έχει βγει τελικά, καταλήγει στην αγκαλιά του Κουτρούμπα. Χρυσανθόπουλος ο αρχηγός, ο Δημήτρης Χρυσανθόπουλος, που μακρύνει, προσπάθησε, φάουλ εδώ. Υπέρ του Ατρομήτου στο έδαφος ο Στεργίδης. Την προσπάθεια του Μπαλασόπουλου. Αγγελόπουλος, ο Ιας Αγγελόπουλος, πλάγιο. Πλάγιο λοιπόν για τον Ατρόμητο, φίλες και φίλοι. Σάκης Πεφάνης και Νίκος Λουμπαρδέας, όρθιοι δύο προπονητές των δύο ομάδων. Στο 7 είμαστε. Με το Στεργίδη εκτελεστή, το Λιμπέρι Στεργίδης. Στεργίδης εκτέλεσε. Στεργίδης και πάλι το πλάγιο είναι για τον Ατρόμητο. Το πλάγιο εκτελέστηκε. Προσπάθησε ο Αποστολόπουλος ο πλευράς Ατρομήτου. Ο Χρυσανθόπουλος απομάκρυνε. Κεφαλιά του Λαζανά. Παλούκης. Κερδίζει ο Καλογερόπουλος για τους κυτρινόμαυρους. Δεν μπόρεσε όμως. Παλούκης. Έχουν περάσει παίχτες στο Ατρομήτου από την Αχαΐκη παλιότερα. Ο Κωστής, ο Λεωνίδας Αγγελόπουλος, ο Νικολακόπουλος. Είναι τρεις παίχτες που κατά το παρελθόν αγωνίστηκαν στην Αχαΐκη, τώρα είναι στον Ατρόμητο. Η Αχαΐκη προσπαθεί. Πλάγιο.
Αγγελόπουλος. Σούλης. Κουτρούμπας. Κλήσεις. Ξανθόπουλος. Σούλης. Ξεκίνησε η βασική ενδεκάδα σήμερα από τον κύριο Λουμπαρδέα. Και ενώ μπαίνουμε στο 10ο λεπτό. 0-0. Χωρίς κάτι αξιόλογο μέχρι στιγμής. Ένα σουτ ψηλά out από τον Κατσίνα στο 5. Δεν ανησύχησε ο Τρίγκας. Χρυσανθόπουλος για τα καναρίνια. Ο αρχηγός των γηπεδούχων. Προσπάθησε ο Βαλογιάννης και ο Σούλης. Θα κάνει ένα γέμισμα. Εκεί κόβει ο Παλούκης. Λάθος όμως από τον παίχτη Ατρωμή του. Και κάνει φάουλ συνέχεια. Όχι, παίζεται, λέει ο διαιτητής. Παλούκης κερδίζει και πάλι. Φωτόπουλος. Σάκης Πεφάνης από τη Θεία Λαπατρών στον Ατρόμητο φέτος. Ο Νίκος Λουμπαρδέας έμεινε στην Αχαϊκή από την περσίνη σεζόν. Μπαλασόπουλος, θα βγει μπάλα, ναι, είναι για τον Ατρόμητο το πλάγιο. Στο 11. Στο 11ο λεπτό. Αγγελόπουλος. Μπαλογιάννης έκοψε. Παλούκης. Σαπ' αριστερά για την ομάδα των Ζαρουχλεΐκων. Θα βγάλει τη σέντρα. Ο Σούλης κόβει. Διακόψε ο Σούλης. Κλήσεις. Φτάσαμε στο 12ο λεπτό. Εδώ στην κάτω Αχαγιά το 0-0 παραμένει χωρίς κάτω αξιόλογο. Ένα σουτ ψηλάου του Κατσίνα στο 5. Δεν ανησύχησε τον goalkeeper Τρίγκα. Είμαστε στο 12. Πλάγιο για τους γηπεδούχους εκτελέστηκε. Βαλογιάννης. Λογερόπουλος. Όπως προσπαθεί. Το πλάγιο είναι για τον Ατρόμητο μετά το λάθος των παιχτών της Αχαϊκής. Πλάγιο για την ομάδα του Ατρομήτου. Παραλαμβάνω, προέρχεται από ήττα. Σας Ζαρουχλέικα 0-3 από τον Πανοβριακό Ριόλο. Χαγιά από νίκη με τον Αστέρα Τσουκαλέικων. Δύο ομάδες που έχουν σαν στόχο την αρχική τετράδα να μπουν στα play-off. Έχουν κερδίσει ένα πλάγιο φιλοξενούμενοι με τον Παλούκι. Μπαίνουμε τώρα στο 12 προς 13. Παλούκης για τον Ατρόμητο εκτέλεσε. Έκοψαν της Αχαϊκής. Φωτόπουλος. Κλήσεις. Λογερόπουλος. Πλάγιο. Τι έχουμε εδώ, ναι. Είναι για τον Ατρόμητο η μπάλα, λέει ο κύριος Φωκάς. Το πλάγιο εκτελέστηκε. Φωτόπουλος. Φωτόπουλος. Φωτόπουλος και πάλι. Σε ρυθμούς κυλάει το παιχνίδι. Με τον Ατρόμητο να προσπαθεί. Πάει να γίνει το λάθος. Τελικά κερδίζει ο Στεργίδης. Κατσίνας κέρδισε από τον Στεργίδη. Για να δούμε. Κατσίνας. Το σουτ μαζεύει ο τερματοφύλακας. Το σουτ του Κατσίνα. Μάλιστα ο τερματοφύλακας. Το σουτ του Κατσίνα εδώ στο 13 από το λάθος του Στεργίδη. Έχασε λοιπόν την ευκαιρία ο Κατσίνας. Έκανε το σουτ. Από το λάθος του Στεργίδη, μπλόκαρε όμως ο τερματοφύλακας ο Τρίγκας. Πήγε να γίνει ένα λάθος εδώ, Κουτρούμπας. Αποσόβησε το κόρερ. Όχι, έχουμε κόρερ. Εδώ λάθος. Κουτρούμπα, έχουμε κόρερ από το πουθενά για τον Ατρόμητο, φίλες και φίλοι, στο 13. Για να δούμε αυτό το στημένο για την ομάδα του Ατρομήτου. Δεν μπορούσε ο Κουτρούμπας να αποσοβήσει το κόρνερ. Έχουμε αυτό το στημένο που πάει να το εκτελέσει από ό,τι βλέπω ο Στεργίδης. Στο 13ο λεπτό, φίλες και φίλοι, που φτάσαμε εδώ στην Αχαγιά, το 0-0 παραμένει.
Λιμπέρης Στεργίδης θα εκτελέσει το κόρνερ για την ομάδα του Σάκη Πεφάνη. Για να δούμε. Κόσμος ηρωής στην εστία του γκολκίπερ Κουντρούμπα. Στεργίδης εκτελεί με το ένα χέρι. Δύσκολο ο Κουντρούμπας, πήγαινε μέσα η μπάλα. Με το ένα χέρι σε κόρνερ από την αντίθετη πλευρά. Από το πολύ καλό εκτελεσμένο κόρνερ του έμπειρου Στεργίδη. Ο Κουντρούμπας με το ένα χέρι. Νέο κόρνερ για τους φιλοξενούμενους του Σάκη Πεφάνη, που σίγουρα δεν θέλουν να χάσουν εδώ στην Κάτω Αχαγιά μετά την ήττα της προηγούμενης εβδομάδας. Το κόρνερ εκτελέστηκε. Έχουμε τρίτο σε σειρά κόρνερ. Αν είδα καλά, έδειξε την μπάλα ο Βαλογιάννης με το κεφάλι. Νέο κόρνερ λοιπόν για τον Ατρόμητο. Και ενώ διανύουμε, φίλες και φίλοι, το 14ο λεπτό, το 0-0 παραμένει. Πάμε για το 15. Το κόρνερ εκτελέστηκε με πάσα. Αγγελόπουλος θα βγάλει τη σέντρα. Γνώριμο γήπεδο, γι' αυτόν έχει παίξει πολλά χρόνια στην Αχαϊκή. Παλούκης, η μπάλα κοντράρει στη τσαπαριστερά για την ομάδα του Ατρομήτου. Προσπαθεί. Κι ο Κώστης έχει περάσει από την Αχαϊκή, βέβαια. Κάνει τις προσποιήσεις. Δεν μπορεί να περάσει και τελικά με τα πολλά κόβεται. Φάουλ για την Αχαϊκή. Ναι, σωστά το σφυρίζει ο κύριος Φωκάς. Έχουμε ένα φάουλ λοιπόν για την ομάδα της Αχαϊκής. Με αυτά και με αυτά φτάσαμε, συμπληρώθηκε το πρώτο τέταρτο. Στην αναμέτρηση το 0-0 παραμένει με δύο σουτ του Κατσίνα. Το πρώτο στο 5 ψηλά out, το δεύτερο στο 13 μετά το λάθος του Στεργίδη, αν θυμάμαι καλά. Μπλόκαρε ο τερματοφύλακας του Ατρομήτου, ο Τρίγκας. Κουντρούμπας δίνει συνέχεια, Χρυσανθόπουλος. Χρυσανθόπουλος για την αχαγιώτικη ομάδα. Χρυσανθόπουλος κάνει τις προσποιήσεις, ωραίες προσποιήσεις του Χρυσανθόπουλου. Αλογερόπουλος, Κατσίνας, γλίστρισε. Βαλογιάννης. Φάουλ εδώ, ναι. Υπάρχει φάουλ εδώ. Σωστά το σφυρίζει ο κύριος Φωκάς. Είναι και διαιτητής της Β' Εθνικής Super League 2. Σφυρίζει το φάουλ για τον Μάκη Βαλογιάννη. Πρόπερ στην Αχαϊκή, πέρυσι στον Πανοβριακό, φέτος και πάλι στην Αχαϊκή. Ο Μάκης Βαλογιάννης. Το φάουλ για την Αχαϊκή λοιπόν. Με τον Παναγιώτη Κατσίνα να εκτελεί πίσω στο Χρυσανθόπουλο που είναι και αρχηγός στα Καναρίνια. Χρυσανθόπουλος θα κάνει ένα γέμισμα. Προσπάθησε με τον κεφάλι ο Νικολακόπουλος. Λάθος εδώ Μπαλασόπουλος. Για να δούμε το σουτ. Δεν μπορεί. Κόπηκε ο Μπαλασόπουλος. Ήταν καλή ευκαιρία εδώ για την Αχαϊκή. Του πήρε αμυντικός ο Λαζανάς. Την μπουκιά μέσα το στόμα θα λέγαμε. Κατσίνας. Κατσίνας με το εξωτερικό θα βγάλει σέντρα ο Κατσίνας. Καλή σέντρα του Κατσίνα, πλάγιο. Για την Αχαϊκή από την προσπάθεια του Κατσίνα. Ακούω τα χειροκροτήματα των φίλων της Αχαϊκής. Υπάρχει κόσμος αρκετός στο γήπεδο σήμερα. Συν το ότι δεν παίζει και ο Πανοβριακός, έπαιξε ρόλο σίγουρα αυτό και ο καλός καιρός, γιατί έχει λιακάδα αυτή τη στιγμή εδώ στην Κάτω Αχαγιά. Το πλάγιο λοιπόν εκτελέστηκε στο 17. Κατσίνας. Απομακρύνουν οι παίχτες Ατρομήτου. Σούλης θα κατεβάσει την μπάλα ωραία. Χρυσανθόπουλος. Μπαλακόντραρε, Κατσίνας, προσπαθεί και εκεί και ο Σμπόρας. Αλεωνίδας Αγγελόπουλος κέρδισε. Έχει προηγηθεί φάουλ εδώ για τον Ατρόμητο υπέρ του Μπακόπουλου. Φάουλ μόνο για τον Ατρόμητο στο 18. Θα το εκτελέσει ο Στεργίδης. Στο 18ο λεπτό αυτό το στημένο για τους Ζαρουχλιώτες με τον Νικολακόπουλο να είναι ο εκτελεστής της ομάδας του Σάκη Πεφάνη. Νικολακόπουλος λοιπόν στο 18. Φτάσαμε εδώ στην Κάτω Αχαγιά. Το 0-0 να υπενθυμίσω παραμένει. Και αυτός έχει περάσει από την Αχαϊκή. Ο Σωτήρης ο Νικολακόπουλος παλιότερα εκτελεί το φάουλ. Ο Νικολακόπουλος εδώ προσπαθεί. Ο Γκάτσης που μακρύνει οι παίχτες της Αχαϊκής σε ένα χώρο προσπαθεί. Ο Παλούκης το πλάγιο είναι για την Αχαϊκή. Ένα πλάγιο για τους κεντρινόμαυρους. Το πλάγιο εκτελέστηκε στο 19. Μάκης προσπαθεί. Ρόπουλος, φάουλ. Όχι, παίζεται λέει ο διαιτητής ή όχι. Όχι, έχει σφυρίξει το φάουλ, σωστά. Για τους γηπεδούχους θα το εκτελέσει ο Μάκης Βαλογιάννης το φάουλ. Στο 19. Βαλογιάννης και Κλήσης αφήνει για τον Κλήση. Κλήσης πίσω στον Σούλη.
Και αυτό στο Χρυσανθόπουλο, δύο κεντρική αμυντική της Αχαϊκής. Χρυσανθόπουλος. Προσπάθησε ο Σμπόρας, Βαλογιάννης, Κατσίνας. Κατσίνας κόπηκε καθαρά εδώ, δεν είχαμε κάτι. Και πάλι πάει ο Κατσίνας στην μπάλα, το πλάγιο του Ατρόμητο. Στη μονομαχία Κατσίνα με Στεργίδη. Λιμπέρι Στεργίδης με Παναγιώτη Κατσίνα πλάγιο για τον Ατρόμητο. Έχουμε διακοπή καθώς έχει ένα πρόβλημα στο πόδι του. Εκεί στο αριστερό του πόδι ο Νικολακόπουλος και έχουμε διακοπή στο παιχνίδι καθώς μπαίνει ο γιατρός μέσα. Πάμε για το πρώτο 20 λεπτό. Πάντα 0-0 εδώ στην Κάτω Αχαγιά. Πλάγιο εκτελέστηκε. Πανάληψη. Με τον Στεργίδη. Τι έχει δώσει? Έχει δώσει χέρι, έπιασε την πολλοπαίχτη τον Τρομήτο, νομίζω ότι είναι επανάληψη. Και έχει δώσει φάουλ ο διαιτητής για την Αχαϊκή. Κατσίνας πιο πίσω. Επανάληψη, έχει σφυρίξει ο Φωκάς. Εκτελέστηκε. Fair play. Μπάλα στο δοφύλακα. Παλιά και τον Κωστή που είναι ταχύτατος. Σεντρασούτ εδώ, κανείς δεν ακολουθεί. Μπάλα θα βγει. Ναι, είναι out. Κουτρούμπας. Πάντα 0-0. Στο 22. Πάμε για τα μισά του πρώτου ημιχρόνου. Εδώ στην Αχαγιά. Χρυσανθόπουλος. Κουτρούμπας. Χρυσανθόπουλος. Δημήτρης Χρυσανθόπουλος. Θα κάνει ένα γέμισμα. Νικολακόπουλος με το κεφάλι. Κατσίνας. Φάουλ εδώ, ναι. Το κερδίζει ο Σμπόρας. Το 23, στα μισά του πρώτου ημιχρόνου. Σανθόπουλος. Πάντα 0-0. Σμπόρας. Μπαλασόπουλος, Κατσίνας. Μπαλασόπουλος κέρδισε μετά την ασυνοησία του πρώτου δρομή του. Μπαλασόπουλος, Φωτόπουλος. Για να δούμε εδώ τώρα. Καλογερόπουλος. Καλογερόπουλος για την Αχαϊκή. Καλογερόπουλος κόβεται. Και έχουμε φάουλ. Φάουλ σε καλό σημείο για την Αχαϊκή που κέρδισε ο Καλογερόπουλος. Φάουλ λοιπόν για την Αχαϊκή, φίλες και φίλοι, στο 23. Για να δούμε, σε καλό σημείο. Φάουλ λοιπόν, Κατσίνας πάνω στην μπάλα. Για να δούμε. Στο 24 τώρα, αυτό το στημένο για τους γηπεδούχους. Κατσίνας, πιο πίσω είναι ο Φωτόπουλος. Στο 24. Κατσίνας εκτελεί out την μπάλα.
Τρίγκας. Δίνει συνέχεια στο μάτς. Προσπάθησε ο Μπαλασόπουλος. Φωτόπουλος, Λαζανάς με το κεφάλι. Κατσίνας, Γκάτσης, κέρδισε. Λεωνίδας Αγγελόπουλος από αριστερά. Για να δούμε Αγγελόπουλος, Κωστής. Ανοίγει την μπάλα out. Συνέχεια στο παιχνίδι. Κουτρούμπας. Με τα πόδια απομακρύνει. Κατσίνας με το κεφάλι. Φάουλ εδώ, ναι. Το κερδίζει ο Καλογερόπουλος για τους γηπεδούχους. Είναι παίκτης ατρωμή του στο έδαφος. Έχουμε διακοπή από τον κύριο Φωκά. Στο 26. Συνέχεια στο παιχνίδι. Προσπάθησε ο Μπακόπουλος, Λεωνίδας Αγγελόπουλος, Γκάτσης. Γκότσης. Μπαίνει στη μεγάλη περιοχή. Γκότσης, για να δούμε εδώ. Γκότσης κόβεται τελευταία στιγμή. Ωραία προσπάθεια από τον Γκότσι. Τελευταία στιγμή κόβεται και έχουμε κόρνερ από την προσπάθεια από δεξιά του Γκότσι για τον Ατρόμητο στο 27. Το κόρνερ εκτελέστηκε με κεφαλιά και έχει χτυπήσει για να δούμε, πήγε με το κεφάλι να διώξει ο Κατσίνας και έπεσε στο έδαφος. Αγγελόπουλος το fair play. Ο Στεργίδης στον τερματοφύλακα, τον Κουτρούμπα. Στο 28. Δεν υπάρχουν μεγάλες ευκαιρίες στο μάτς. Ένα σου του Κατσίνα στο 5 και ένα στο 13. Το 0-0 παραμένει ανάμεσα στις δύο ομάδες. Το πιο σημαντικό παιχνίδι της αγωνιστικής στην Α κατηγορία της Αχαΐας. Έχουμε κόρνερ τώρα. Ευχαριστώ. Κόρνερ λοιπόν για τον Ατρόμητο, φίλες και φίλοι. Στεργίδης εκτελεί, πάλι πολύ καλή εκτέλεση με γροθιές ο Κουτρούμπας. Κόντρες, η μπάλα βγήκε, όχι. Σε πόδια παιχτών Ατρομήτου, ένα γέμισμα εκεί από τον Αποστολόπουλο, σκάει στο έδαφος, μαζεύει ο Κουτρούμπας. Το βολέ. Λαζανάς. Κολακόπουλος. Στεργίδης.
Κερδίζουν οι παίκτες της Αχαϊκής εκεί με τον Σμπόρα. Καλογερόπουλος ωραία βγάζει στον Μπαλασόπουλο. Να δούμε τον Μπαλασόπουλο. Μπαλασόπουλος πατάει την μπάλα λάθος εκεί. Δεν μπόρεσε να τη δώσει στο Φωτόπουλο. Κόβει ο Νικολακόπουλος για τους παίκτες του Ατρομήτου. Κατσίνας φάουλ. Κάρτα. Κάρτα στον Κατσίνα λέει ο διαιτητής εδώ. Δίνει το χέρι στον αντίπαλό του. Την πρόθεση μάλλον έδωσε εδώ ο διαιτητής. Κολακόπουλος. Πλάγιο. Μισή ώρα παιχνιδιού. Πάμε για το 31, 0-0. Τα λέει και ο Κατσίνας με τον κύριο Φωκά. Ανοιχτό το παιχνίδι μέχρι στιγμής θα λέγαμε, έτσι όπως κυλάει. Κλειστό μάτς, χωρίς μεγάλες φάσεις σε αυτό το πρώτο ημίωρο, όπου το 0-0 διατηρείται. Νικολακόπουλος ίσως έκανε φάουλ, κράτησε, εκεί είναι φάουλ. Σωστά. Παλιός παίκτης της Αχαϊκής, Σωτήρης Νικολακόπουλος, έκανε το φάουλ που σωστά σφύριξε ο κύριος Φωκάς. Χρυσανθόπουλος. Χρυσανθόπουλος. Θα βρει στήριγμα στο Σμπόρα, πρώην παίκτης της Θίελας, Σμπόρας. Μπαλασόπουλος φάουλ. Εκτελέστηκε γρήγορα τον Κατσίνα, βιαστικά, δεν μπόρεσε ο Φωτόπουλος. Βγαίνει ο Κουντρούμπας εδώ και μαζεύει την μπάλα, πρώτο κινδύνου που λεγόταν Γκάτσης. Σούλης. Ξανθόπουλος. Κατσίνας. Δύο παίχτες της Αχαϊκής μπλέχτηκαν μεταξύ τους, τα λέγαμε. Εκεί ο Κατσίνας με τον Καλογερόπουλο. Και φάουλ που κερδίζει ο Στεργίδης. Στο 32. Φάουλ λοιπόν. Εκτέλεσε ο Αποστολόπουλος. Αλούκης από αριστερά. Κωστής. Παλούκης. Δεν είναι offside. Παλούκης θα βγάλει τη σέντρα. Γκάτσι εδώ στη μεγάλη περιοχή. Θα σουτάρει. Όχι, πάσα. Θα μπορούσε να γυρίσει και να σουτάρει. Δεν το έκανε ο Βαγγέλης Γκάτσης. Και έκοψαν οι παίκτες της Αχαϊκής. Μια επικίνδυνη στιγμή εδώ για την αιστεία της Αχαϊκής. Έκοψε ο Λαζανάς την επιθετική προσπάθεια των γηπεδούχων. Κωστής. Από αριστερά. Παλούκης. Η σέντρα. Σούλης. Ο Μακρύνιος όπως. Επιμένει ο Φωτόπουλος. Μπακόπουλος. Αγγελόπουλος. Αγγελόπουλος. Η σέντρα. Η μπάλα με το κεφάλι ψήφιμο στον τερματοφύλακα της Αχαϊκής. Στο 33. Κατσίνας.
Στο 34 φτάσαμε εδώ στην Αχαγιά, χωρίς σκορ οι δύο ομάδες. Μια επιθετική προσπάθεια της Αχαϊκής κόπηκε και ξεκινούν νέα επίθεση, φιλοξενούμενοι από αριστερά με τον Παλούκη. Λαζανάς. 11 λεπτά πριν το φινάλι του πρώτου μέρους. Πάντα 0-0. Ένα κλειστό μάτς, όπου σίγουρα πρωτίστως και οι δύο ομάδες δεν θέλουν να χάσουν το σημερινό παιχνίδι. Και από εκεί και πέρα, ό,τι καλύτερο έρθει. Αν δούμε τη συνέχεια, μεγάλο ενδιαφέρον. Νικολακόπουλος για τον Ατρόμητο. Σωτήρης Νικολακόπουλος. Μπαλιά εδώ για τον Λεωνίδα Αγγελόπουλο. Οι φιλοξενούμενοι προσπαθούν με τον Στεργίδη από δεξιά. Λιμπέρης Στεργίδης. Στεργίδης κόβεται και το πλάγιο είναι, για να δούμε, για τον Ατρόμητο, λέει ο κύριος Φωκάς. Στην προσπάθεια του Λιμπέρη Στεργίδη στο 35 μπαίνουμε τώρα. Πλάγιο για τον Ατρόμητο. Κέρδισε ο Λιμπέρης Στεργίδης για την ομάδα του Σάκη Πεφάνη. Όρθιοι δύο προπονητές, ζουν τη δική τους αγωνία. Νίκος Λουμπαρδέας και Σάκης Πεφάνης. Πλάγιο λοιπόν. Εκτέλεσε ο Στεργίδης, Αγγελόπουλος και έχουμε φάουλ. Ή όχι, ναι. Φάουλ εδώ. Θα έχουμε και κάρτα. Λαζανάς το εκτέλεσε. Κολακόπουλος. Μπαλιά λάθος για τον Αγγελόπουλο, πλάγιο. Σούλης. Καλογερόπουλος, Αγγελόπουλος. Πλάγιο για τον Ατρόμητο. Σωστά, δεν μπορούσε ο Καλογερόπουλος. Στεργίδης. Κατσίνας. Φωτόπουλος. Φωτόπουλος. Σμπόρας. Θα βγάλει τη σέντρα, κόβει ο Λαζανάς. Προσπάθησε εκεί ο Μπακόπουλος. Αγγελόπουλος. Το πλάγιο είναι για την Αχαϊκή. Πλάγιο για την Αχαϊκή λοιπόν. Με τον Σμπόρα. Στο 38ο λεπτό φτάσαμε εδώ στην Αχαγιά. Το 0-0 παραμένει. Σαν κλειστό μάτς επαναλαμβάνω μέχρι στιγμής, χωρίς μεγάλες φάσεις. Μπαλασόπουλος, πλάγιο την Αχαϊκή. Πλάγιο λοιπόν για τους κυτρινόμαυρους κάτω Αχαγιάς. Θα το εκτελέσει ο Σμπόρας. Εκτέλεσε φάουλ του Νικολακόπουλου εδώ που σφυρίζει ο κύριος Φωκάς. Ποιος τα λέει με τον ρέφερι, το φάουλ στον Καλογερόπουλο από τον Νικολακόπουλο. Θα λένε οι δύο παίχτες. Φάουλ λοιπόν για την Αχαϊκή. Σε καλό σημείο από αριστερά είναι το φάουλ. Στο 39. Για να δούμε. Φάουλ για την Αχαϊκή. Επαναλαμβάνω, φάσεις δεν υπάρχουν στο μάτς. Μέχρι στιγμής ένα σου του Κατσίνα στο 5 και άλλο ένα στο 13. Δεν μιλάμε για μεγάλες, για κλασικές ευκαιρίες. Το 0-0 παραμένει. Ο Ατρόμητος δεν έχει απειλήσει μέχρι στιγμής στην αιστεία του Ντρούμπε. Ίσως έχει πιο πολλή ώρα για το χιού την μπάλα, αλλά χωρίς φάσεις. Να δούμε αυτό το στημένο. Πάμε για το 40.
Το φάουλ εκτελέστηκε. Κεφαλιά του Σούλη εδώ πάνω τα δοκάρια. Εκτελέστηκε το φάουλ, η κεφαλιά του Σούλη που είχε προωθηθεί ο κεντρικός αμυντικός της Αχαϊκής. Πάνω τα δοκάρια η μπάλα στο 40, στην κεφαλιά του Σούλη. Κατσίνας. Λάθος, Αγγελόπουλος. Αγγελόπουλος για τον Κωστή. Έκοψε ο Κλήσης την παλιά για τον Κωστή, πλάγιο. Γκότσις για τον Κωστή. Κωστής. Ένα σούτ, την μπάλα κοντράρει στο 41 είμαστε. Και φεύγει Αχαϊκή από δεξιά. Κόβουν οι παίκτες Ατρομήτου όμως. Η μπάλα θα γυρίσει πίσω στο Λαζανά. Υπάρχει και παίκτη στο έδαφος. Ο Ατρόμητος και πάλι στο προσκήνιο. Μπαλιά λάθος όμως που έγινε για τον Αγγελόπουλο. Φάουλ εδώ του Καλογερόπουλου. Λέει ο διαιτητής, ναι. Φάουλ για τον Ατρόμητο. Φάουλ για τον Ατρόμητο στο 41. Στη μεσαία γραμμή. Με εκτελεστή τον Νικολακόπουλο. Θα βρει τον Μπαλούκι. Αυτός τον Κάτσι. Κωστής. Παριστερά. Κωστής με κλίση. Ο Κλήσης τον έχει πάει καλά τον Κωστή μέχρι στιγμής. Κόβει σε πλάγιο. Κωστής επικίνδυνος παίκτης. Κάνει ρήγματα παριστερά. Έχουμε ένα πλάγιο για τον Ατρόμητο λοιπόν. 42. Το πλάγιο εκτελέστηκε. Θα βγει η σέντρα. Στα τυφλά έκοψε ο Κατσίνας. Και αυτός έδειξε στα τυφλά. Λαζανάς. Νικολακόπουλος. Κεντρικός αμυντικός Ατρομήτου. Λαζανάς. Μπαλιά δεν πέρασε. Φωτόπουλος. Πλάγιο. Πλάγιο για τον Ατρόμητο. Λούγης. Κωστής. Μπαλιά εδώ για τον Καλογερόπουλο, είναι και ο Νικολακόπουλος εκεί. Νικολακόπουλος κόβει. Νικολακόπουλος. Ο Γκότσις, πλάγιο. Πλάγιο λοιπόν. Εδώ είχαμε ένα χτύπημα και φάουλ στο Σμπόρα. Πίσω στο έδαφος. Στις τελευταίες τιμές του πρώτου ημιχρόνου είμαστε στο 43. Και κέρδισε ένα φάουλ ο Σμπόρας για την Αχαϊκή, φίλες και φίλοι. Για να δούμε. Ένα φάουλ για την Αχαϊκή στο 43. Φάουλ λοιπόν στο 43 για την Αχαϊκή. Για να δούμε. Από αριστερά συναγερμός στην αιστεία τερματοφύλακα του Ατρομήτου. Το φάουλ εκτελέστηκε με γροθιές στο Τρίκας που είχε το ήλιο κόντρα. Σούλης εκεί που είχε προωθηθεί. Κλήσεις προσπαθεί. Δεν μπορεί να κάνει το σούτ. Και πάλι κερδίζει ο Κλήσεις όμως. Για να δούμε. Κλήσεις. Κλήσεις εκεί με Λαζανά στο κόρνερ. Κλήσεις με Λαζανά. Κλήσεις. Λαζανά στο κέρδισε τη μονομαχία από τον Κλήση και απομακρύνει την μπάλα σε ένα χώρο όπου οι παίκτες Αχαϊκής απομακρύνουν. Εκεί ο Πλέγας ήταν. Παραλαμβάνω
Ο Ντόμας ήταν να ξεκινήσει βασικός, ένα πρόβλημα τραυματισμού. Δεν του επέτρεψε την προθέρμανση και ο Πλέγας αγωνίζεται βασικός με το νούμερο 18 στη θέση του Ντόμα. Πίσω στον πάγκο. Στο 44 λοιπόν, ένα λεπτό ακόμα με το δικό μου χρονόμετρο συν τις καθυστερήσεις για το τέλος του πρώτου ημίχρονου. Το 0-0 παραμένει. Σε ένα παιχνίδι φτωχό αποφάσεις. Το πλάγιο εκτελέστηκε. Ο Κούλος από δεξιά. Κόπηκε από τον Παλούκη. Ο Ατρόμητος και πάλι στο προσκήνιο με τον Αγγελόπουλο. Εκεί απομακρύνει. Ο Κλήσης, στραβοκλωτσιά, ο Σούλης με το κεφάλι. Κλήσης και πάλι, εκεί με Γκάτσι. Αχαϊκή προσπαθεί στη μεσαία γραμμή με τον Φωτόπουλο, με τον Μπαλασόπουλο. Παλιά του Μπαλασόπουλου, εδώ τερματοφύλακας μαζεύει. Μπαλασόπουλος ήταν παλιά για τον Φωτόπουλο και τα χειροκροτήματα. Βγήκε έγκαιρα, κατάλαβε τη φάση και μπλόκα Ροντρίγκας. Αποστολόπουλος, τέλος, δεν κράτησε καθυστερήσεις, δεν είχαμε και καθυστερήσεις, αυτή η αλήθεια για το πρώτο μέρος. 0-0 εδώ στην Αχαγιά, Αχαϊκή Ατρόμητος στο μεγάλο ντέρμπι του πρώτου μήλου της πρώτης κατηγορίας. Σε λίγο θα τα πούμε για την περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου. Μόλις ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο, φίλες και φίλοι, εδώ στην Κάτω Αχαγιά, να συμπεριθυμίσουμε πρώτο ημίχρονο, ένα φτωχό πρώτο ημίχρονο, χωρίς μεγάλες φάσεις. 0-0 οι δύο ομάδες στο ντέρμπι της Αχαϊκής με τον Ατρόμητο. Να δούμε τι μας επιφυλάσσει η επανάληψη. Ο Κλής για την Αχαϊκή, θα κάνει μια παλιά για τον Καλογερόπουλο. Λαζανάς έκοψε. Φάουλ εδώ. Σαρθόπουλος. Βαθιά παλιά. Νικολακόπουλος. Η κόντρα Φωτόπουλος. Πλαγιό. Αγγελόπουλος. Κλήσεις. Κλήσεις για την Αχαϊκή. Κλήσεις εδώ, βλέπετε, κλήσεις με Παλούκι, φάουλ, επιθετικό. Στο πρώτο λεπτό της επανάληψης. Να δούμε τι μας επιφυλάσσει το δεύτερο ημίχρονο. Το φάουλ εκτελέστηκε. Γκάτσις. Σούλης έκοψε. Προσπάθησε ο Πλέγας. Γκάτσις. Offside. Έχει σηκώσει ο βοηθός στο βάθος ο κύριος Χριστόπουλος. Σούλης. Κλήσεις. Φωτόπουλος. Πλάγιο για τον Ατρόμητο. Νέο πλάγιο. Πλάγιο για την Αχαϊκή. Λύσεις. Παλιά για τον Καλογερόπουλο, πλάγιο. Παλούκης.
Λαζανάς. Κατσίνας. Έχει δώσει φάουλ ο κύριος Φούκας. Κολακόπουλος την εκτέλεση. Αγγελόπουλος. Το shootout από το Λεωνίδα Αγγελόπουλο δεν ανησύχησε ο τερματοφύλακας Αχαγής ο Κουτρούμπας. Αγγελόπουλος. Αλούκης. Παλούκης από αριστερά για τον Ατρόμητο. Θα βγάλει τη σέντρα στην αγκαλιά του Κουτρούμπα. Στο 50 ακριβώς. 5 λεπτά στην επανάληψη. Χωρίς σκόρ οι δύο ομάδες. Το βολέ από τον Κουτρούμπα. Κεφαλιά του Λαζανά. Μπαλιά για τον Παλούκη. Με αντίπαλο τον κλείσει αυτός. Ο οποίος τον κόβει σε πλάγιο. Νέο φάουλ. Στο 52. Φάουλ για τον Ατρόμητο. Δύο παίχτες του τρίτου ομάδας Αχαϊκής. Το φάουλ εκτελέστηκε από τον Αποστολόπουλο. Φωτόπουλος με το κεφάλι. Στεργίδης. Φάουλ. Αμέτριο ποιοτικά παιχνίδι, χωρίς φάσεις, επαναλαμβάνω. Το ντέρμπι της αγωνιστικής, το πιο σημαντικό παιχνίδι ανάμεσα στην Αχαγή και τον Ατρόμητο. Έχει σφραγιστεί από αυτό το 0-0, το οποίο είναι σε γενικές γραμμές δίκιο μέχρι στιγμής. Κουτρούμπας. Νέο λάθος. Όχι, για την Αχαγή το πλάγιο, ναι, για την Αχαγή το πλάγιο τελικά. Προσπαθεί. Παίζεται λέει ο διαιτητής, όχι φάουλ, έχει δώσει το φάουλ για την Αχαϊκή, σωστά. Σηκώνεται ο Μπαλασόπουλος. Κατσίνας το εκτέλεσε γρήγορα. Μεγάς για να βρει το Φωτόπουλο. Κωστής έκοψε και η μπάλα δεν βγήκε. Κλήσεις. Λάθος του Κλήση, φωνάζουν για φάουλ της Αχαϊκής. Φεύγει ο Κωστής. Κωστής, Γκάτσης. Γκάτσης για τον Κωστή δεν πέρασε. Το 1-2 δεν έγινε. Ανάμεσα στους παίκτες των δύο ομάδων. Σούλης. Θα βγει η σέντρα, το κεφάλι ο Λαζανάς.
Κατσίνας θα κάνει ένα σου την μπάλα κόντρα, ρε. Την προσπάθεια του Παναγιώτη Κατσίνα στο 54. Και φεύγει Ατρόμητος πάνω και την μπάλα τώρα. Αγγελόπουλος. Αγγελόπουλος θα σπάσει την μπάλα δεξιά. Εργίδης θα βγάλει τη σέντρα. Ο Γκάτσης και γκολ. Στεργίδης και έχουμε το 0-1 με τον Γκάτσι. 0-1 λοιπόν Στεργίδης και ο Γκάτσης κάνει το 0-1 για την Ατρόμητο. Ανοίγει το σκορ Ατρόμητος. Στεργίδης και Γκάτσης 0-1. 0-1 λοιπόν στο 55. Ο Στεργίδης από δεξιά και ο Γκάτσης στο 0-1. Στο 51 λοιπόν, στο 56 0-1. ...0-1 λοιπόν. Ο Γκάτσης λοιπόν από κοντά έκανε το 0-1 την παλιά του Στεργίδη. Ο Γκάτσης ήταν αυτός. Δεν τα κατάφερε ο τερματοφύλακας Κουντρούμπας. Ανοίγει το σκορ 0-1 στο 56. Προηγεί το Ατρόμητος εδώ στην κάτω Αχαγιά με σκόρερ τον Βαγγέλη Γκάτσι. Έχουμε ένα κόρερ τώρα για την Αχαϊκή. 0-1 λοιπόν με τον γκολ του Γκάτσι από το 56. Και κόρερ για την Αχαϊκή. Για να δούμε την αντίδραση των γηπεδούχων που είναι με την πλάτη στον τοίχο τώρα. Μετά από αυτή τη φάση από δεξιά ο Γκάτσης από κοντά έκανε το 0-1. Για να δούμε το στημένο για τους γηπεδούχους. Το κόρνερ. Όλος ο κόσμος στην εστία του τερματοφύλακα. Το κόρνερ εκτελέστηκε στο πρώτο δοκάρι. Λαζανάς με το κεφάλι απομάκρυνε. Θα βγει η σέντρα. Κεφαλιά εδώ μαζεύει ο τερματοφύλακας. Η κεφαλιά από τον Χρυσανθόπουλο. Κεφαλιά του Χρυσανθόπουλου κεντρικού αμυντικού που είχε προωθηθεί. Στο 57 μάζεψε ο τερματοφύλακας. Στο 57. Πάμε για 58 τώρα. 0-1 πάντα. Συνέχεια τον τερματοφύλακα. Τρίγκας θα κάνει το βολέ. Κεφαλιά εδώ του Κατσίνα. Σούλης. Πίσω στον Κουντρούμπα. Αυτός απομακρύνει με τα πόδια. Κατσίνας προσπάθησε. Κατεβαίνει μπάλα. Λασόπουλος. Ο Κλήσης. Κατσίνας. Φωτόπουλος. Ωραία, θα σπάσει την μπάλα εκεί για τον Πλέγα. Πλέγας. Ωραία προσπάθεια του Πλέγα. Μπαίνει στη μεγάλη περιοχή. Πλέγας. Τι έχουμε εδώ. Κόρνερ λέει ο διαιτητής. Εδώ υπάρχουν διαμαρτυρίες για πέναλτι στον Πλέγα. Ο διαιτητής λέει για δύσκολη φάση, λέει κόρνερ. Έπεσε ο Πλέγας στη μεγάλη περιοχή, μαρκάρισμα από αντίπαλο. Κόρνερ λέει ο διαιτητής. Η φάση αυτή στο 58, στο πέσιμο του Πλέγα. Υπάρχει και βίντεο, σίγουρα εκεί θα ξέρουμε τι έγινε. Κόρνερ τελικά, στο 58. Στο πέσιμο του Πλέγα ο διαιτητής ζήτησε λίγο ο κύριος Φωκάς. Τελικά έδειξε κόρνερ. Χακί που πιέζει. Κόρνερ λοιπόν. Τώρα πάει στον πάγκο της Αχαϊκής ο διαιτητής και βγάζει κίτρινη κάρτα σε ένα παράγοντα στον Πέτρο τον Κοτσούλια. Ναι. Κίτρινη κάρτα για διαμαρτυρία. Ο κύριος Φωκάς. Υπάρχουν διαμαρτυρίες για τη φάση με τον Πλέγα. Ζήτησαν πέναλτι της Αχαϊκής. Ο διαιτητής έδειξε να συνεχιστεί το μάτς και παίρνει οδηγίες ο Μπραντάν από ό,τι βλέπω από τον Λουμπαρδέα να μπει σε λίγο μέσα. Κόρνερ. Το κόρνερ εκτελέστηκε στο πρώτο δοκάρι. Ο Γκάτσης που είχε γυρίσει να βοηθήσει την αμυνά του έδιωξε. Θα βγει σέντρα. Νέο κόρνερ που παραχώρησε ο Μπακόπουλος. Νέο κόρνερ για την Αχαϊκή που πιέζει. 0-1 λοιπόν.
Πάμε για το 59, πάει να συμπληρωθεί μια ώρα στο μάτς. Από το 56 προηγείται ο Ατρόμητος με τον γκολ του Γκάτσι. Το κόρνερ εκτελέστηκε κολοτραβηγμένο. Μαζεύει εύκολα όμως εδώ, στην καρδιά της εστίας του, ο γκολκίπερ Τρίγκας. Το βολέ. Σούλης με το κεφάλι. Πλέγας. Καλογερόπουλος. Καλογερόπουλος. Κόβουν οι παίχτες στο τρομί του. Ο Κλήσης και ο Κωστής. Κωστής. Γκάτσης. Γκάτσης. Γκάτσης εκεί προσπαθεί με δύο παίκτες αντιπάλους. Γκάτσης θα βρει ωραία τον Κωστή. Κωστής με Κλήση, τον έκοψε ο Κλήσης σε κόρνερ. Τον έκοψε ο Κλήσης σε κόρνερ τον Κωστή, κόρνερ για τον Ατρόμητο. Με τη συμπλήρωση μιας ώρας παιχνίδιου μέσα στο 60. Από το 56 ο Ατρόμητος με τον γκολ του Γκάτση προηγείται, να θυμίσω, 0-1. Το κόρνερ εκτελέστηκε, στο πρώτο δοκάρι μπάλα απομακρύνεται. Κατσίνας έχει δώσει φάουλ για τον Ατρόμητο διαιτητής. Και κίτρινη κάρτα στον Καλογερόπουλο. Πάνω διαμαρτυρίες από την κερκίδα. Θα μπει ο Μπραντάν. Μπήκε ο Μπραντάν λοιπόν και βγήκε ο Πλέγας. Και βγήκε πράγματι ο Πλέγας στο 61. Γκάτσι συμπαλάου του. Έγινε λοιπόν για την Αχαϊκή. Βγήκε ο Πλέγας και μπήκε ο Μπραντάν. Ο έμπειρος Μπραντάν στο 61. Να δούμε τη συνέχεια με ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Το πλάγιο εκτελέστηκε. Κλήσεις. Η μπάλα πίσω. Κουτρούμπας. Πλάγιο για την Αχαϊκή. Βαλογιάννης. Κλήσεις. Καλογερόπουλος. Τον κόβει ο Γκάτσης. Φάουλ. Ναι. Ήταν φάουλ του Καλογερόπουλου στον Γκάτσι εδώ. Εκτελέστηκε από τον Παλούκι το φάουλ. Ο Κλήσης απομάκρυνε. Κολακόπουλος. Κλήσης. Πλάγιο.
Στη μονομαχία κλείσει με Γκάτσι. Αλούκης. Διακτελέστηκε με τον Γκάτσι τώρα. Αλούκης. Λάθος πλάγιο για την Αχαϊκή. Κατσίνας. Φάουλ. Κατσίνας. Σούλης. Σανθόπουλος. Φωτόπουλος. Μπραντάν. Μπραντάν. Προσπαθεί ο Μπραντάν. Έχουμε φάουλ. Κέρδισε ο Μπραντάν. Στο 65. Γιατί το κοροϊδεύεις το παιδί. Φάουλ λοιπόν για την Αχαϊκή. Φάουλ για την Αχαϊκή. Μπραντάν εκτελεί. Λαζανάς απομάκρυνε. Και φεύγει ο Ατρόμητος στην κόντρα. Να δούμε. Κωστής. Κωστής. Εδώ είναι ευκαιρία. Το σουτ που γίνεται και 0-2. Κωστής και έχουμε το 0-2 φίλες και φίλοι για τον Ατρόμητο. 0-2 στην παλιά του Κωστή. Να δούμε και το σκόρερ. Έχουμε το 0-2. 0-2 λοιπόν. Παλούκης ο σκόρερ. 0-2. Σκόρερ ο Αποστολόπουλος. 0-2 λοιπόν. Μηδέν 2 λοιπόν φίλες και φίλοι. Στο 67. Και έχουμε αλλαγή για τον Ατρόμητο. Μπαίνει ο Παπασπυρόπουλος. Αποστολόπουλος τελικά είναι ο σκορ, όπως σας είπαμε, 0-2 Ατρόμητος στο 67. Δύσκολο το πράγμα για την Αχαϊκή τώρα που είχε μια κατοχή και πίεζε μετά το 0-1. Είναι επικίνδυνος ο Ατρόμητος μπροστά όμως. Αγγελόπουλος. Αγγελόπουλος. Μπαλιά δεν πέρασε για τον Κάτσι. Σούλης. Κατσίνας. Φωτόπουλος στη μεσαία γραμμή. Φωτόπουλος. Φωτόπουλος ίσως τον γίνει και να φόλω. Τον Πασπυρόπουλο το σφυρίζει ο διαιτητής. Μηδέν 2 λοιπόν. Κεφαλιά του κλείσει. Μπαλογιάννης. Μπαλιά εκεί θα βγει και θα μαζέψει ο τερματοφύλακας της Αχαϊκής ο Κουτρούμπας.
Το βολέ. Κατσίνας. Αλογερόπουλος. Φάουλ. Φάουλ για την Αχαϊκή. «0-2» λοιπόν το σκόρ εδώ στην Κάτω Αχαγιά. Πριν από 2 λεπτά οι φιλοξενούμενοι με τον Αποστολόπουλο έφυγαν στην κόντρα και σκόραραν. 0-1 λοιπόν ο Γκάτσης στο 56, 0-2 στο 67. Ο Αποστολόπουλος, σίγουρα ο Ατρόμητος είχε να είναι κοντά στη νίκη. Προηγήθηκε μια φάση που θέλει συζήτηση και σίγουρα να το δούμε στο replay με τον Πλέγα, ο οποίος έπεσε στη μεγάλη περιοχή. Ο διαιτητής Δύσης, ο κύριος Φωκάς, σφύριξε να συνεχιστεί το μάτς και είχαμε αντιδράσει. Συνέχεια έγινε και το 0-2 με τον Αποστολόπουλο. Εκεί μέσα ο Αποστολόπουλος. Έχει γίνει και αλλαγή για την Αχαϊκή. Βγήκε ο Πλέγας και μπήκε στο 61 ο Μπραντάν. Φάουλ για την Αχαϊκή τώρα. Δίνει οδηγία στο Τζιάτο τώρα από ό,τι βλέπω ο κύριος Σάκης Πεφάνης. Ίσως μπει αλλαγή σε λίγο. Να δούμε αυτό το φάουλ για την Αχαϊκή. Το φάουλ εκτελέστηκε. Μπαλαπομακρύνεται και φεύγει πάλι στην κονταδρόμη. Το σκόβει υπέρ της Αχαϊκής. Ο Σούλης εκεί προσπαθεί. Για να δούμε. Χρυσανθόπουλος που είχε προωθηθεί. Γκάτσης θα βγάλει ωραία για τον Κωστή. Κωστής από αριστερά. Κωστής. Ωραία προσπάθεια από αριστερά. Να δούμε Κωστής. Κωστής μπαίνει στη μεγάλη περιοχή. Κωστής πατάει την μπάλα. Γκάτσης ο shoot out. Την ευκαιρία εδώ για το 0-3. Ο Κωστής έφυγε από αριστερά. Έφυγαν στην κόντρα παίξει το τρομή του. Ο Γκάτσης σούταρε πάνω το δοκάρια. Ευκαιρία εδώ με τον Βαγγέλη Γάτσι. Ακριβώς το 70. Χάνεται ευκαιρία στο 70 με τον Γκάτσι να τελειώσει το μάτς, θα λέγαμε. Σούταρε out. Έχουμε αλλαγή τώρα. Όπως σας είπαμε θα μπει ο Σταύρος Τσιάτο, αμπειρος παίκτης για τον Ατρόμητο, με τον νούμερο 18 και θα βγει ο Κωστής. Για να δούμε ποιος θα βγει. Όχι, θα βγει ο Αγγελόπουλος, ο Λεωνίδας. Θα βγει ο Αγγελόπουλος στο 71 και θα μπει ο Τσιάτο. Ο Λεωνίδας που χειροκροτείται έχει περάσει από την Αχαϊκή για χρόνια. Εδώ από τη Δυτική Αχαΐα, ο Λεωνίδας Αγγελόπουλος. Βγήκε και μπήκε ο Τσιάτο λοιπόν. Χοντρικά 20 λεπτά ακόμα για το φινάλε. Πάντα 0-2. Κεφαλιά του Φωτόπουλου. Έκοψε ο Παλούκης. Πλάγιο για την Αχαϊκή. Με τον Κατσίνα να εκτελεί. Φωτόπουλος προσπαθεί. Φωτόπουλος στέκεται όρθιος. Φωτόπουλος. Η μπάλα στην πλάτη του Μπραντάν και διώχνει σε πλάγιο ο Παλούκης. Στο 72. Θα κάνει και Αχαϊκή αλλαγή σε λίγο. Θα μπει ο Μπίκος. Στρατεύσιμος Μπίκος θα μπει. Και ενώ η Αχαϊκή έχει στο προσκήνιο της την μπάλα, προσπαθεί εδώ ο Μπαλασόπουλος. Θα βγάλει στην Μπαλασόπουλος. Κεφαλιά γκολ 1-2. Μπαλασόπουλος και έχουμε να δούμε ποιος είναι ο σκόρερ. 1-2 πάντως μειώνει Αχαϊκή. Φωτόπουλος είναι ο σκόρερ. 1-2 Μπαλασόπουλος και έχουμε το 1-2. 1-2 μειώνει Αχαϊκή λοιπόν στο 72. 1-2 λοιπόν. Και κάποια νεύρα εδώ τώρα. Πάει ο Φωκάς εκεί στον πάγκο της Αχαϊκής. Κάποιος παράγοντες της Αχαϊκής κάτι εκεί λένε στο Φωκά. Έχουμε κάποια νεύρα τώρα εδώ. Έχουμε κάποια νεύρα. Διακοπεί το μάτς. Έχει διακοπεί το μάτς από τον κύριο Φωκά εδώ τώρα. 1-2 λοιπόν. Αυτό έχει σημασία ότι η Αχαϊκή μείωσε. Νομίζω είναι ο Φωτόπουλος σκόρ με επιφύλαξη. 1-2. Και δεν έχουμε παιχνίδι τώρα. Έχουμε διακοπή και νεύρα. Εδώ στην Αχαγιά. Κάποιον παράγοντα λέει να βγάλει κάρτα να βγει έξω. Λέει ο Φωκάς. Εδώ πάντως έχουμε διακοπή στο μάτς. Στο 73 όλα αυτά.
Αλλαγή λοιπόν, βγήκε ο Καλογερόπουλος και μπήκε ο Μπίκος. 1-2. Σέντρα. Τώρα θα έχει ενδιαφέρον το μάτς σίγουρα. Μετά τη μείωση του σκορ από τους γηπεδούχους. 1-2. Φεύγει ο Βαλογιάννης. Βαλογιάννης. Θα βγάλει σέντρα ο Βαλογιάννης. Περνάει η μπάλα εδώ. Και μαζεύει ο τερματοφύλακα. Σέντρα του Βαλογιάννη. Πέρασε η μπάλα. Και μάζεψε ο τερματοφύλακας. Δεν μπόρεσε και ο Μπαλασόπουλος. Υπάρχει μάτσα ακόμα, 1/4 στο 75 είμαστε. Δεν μπόρεσε ο Μπαλασόπουλος. Κλήσεις. Κωστολόπουλος. Με Φωτόπουλο κερδίζει ο Φωτόπουλος. Φωτόπουλος τεμένει όρθιος. Φωτόπουλος, ωραία προσπάθεια. Θα βρει εδώ τον Μπαλασόπουλο, όχι. Ούτε ο Μπίκος μπόρεσε. Τώρα άναψε το μάτι όπως είναι λογικό. Παλούκης. Γκάτσης. Ωραία προσπάθεια το Βαγγέλη Γκάτσι. Γκάτσης. Κόβεται τελευταία στιγμή, ωραία από το Σούλι. Τώρα θα δούμε μάτς. Κατσίνας. Μπαλιά δεν πέρασε. Μπίκος. Κωστής, έχει χτυπήσει ο Σούλης. Έχουμε διακοπή, θα έχουμε και αλλαγή. Κάτι φωνάζουν για αλλαγή ο Χρυσανθόπουλος εκεί για το Σούλη. Ο Σούλης θα βγει. Μπάλα πίσω. Κεφαλιά του Γκάτσι. Παλούκης. Γκάτσις. Φάουλ. Ο Γκάτσις παρεμπόδισε την εκτέλεση, κίτρινη κάρτα. Στον έμπειρο Βαγγέλη Γκάτσι. Το σκόρερ του 0-1. Στον Πανεγιάλιο πέρσι πανηγύρισε την άνοδο. Στη Γάμα Εθνική ο Βαγγέλης Γκάτσης, φέτος στον Ατρόμητο. Θα έχουμε αλλαγή. Ο κόκκινος θα μπει. Θα μπει ο κόκκινος στη θέση του Σούλη, λογικά, που δεν μπορεί να συνεχίσει. Στο 78. Αμυντικός βγήκε, αμυντικός μπήκε. Έχει δώσει φάουλ ο κύριος Φωκάς εδώ. Στο 79. Έχει κάνει δύο. Τώρα. Χαλί.
Το φάουλ εκτελέστηκε. Μπράνταν. Προσπάθησαν εκεί της Αχαϊκής. Ένα ψαλίδι. Χρυσανθόπουλος. Μπαλακόντραρε, κόπηκε. Και φεύγει πάλι ο Ατρόμητος. Ας κέρδισε την μπάλα. Λαζανάς, απομακρύνει. Βαλογιάννης. Χέρι φάουλ. Παίζεται ο διαιτητής. Το θεωρεί ακούσιο. Φάουλ επιθετικό του Μπακόπουλου. Δέκα λεπτά ακριβώς, το 80 φτάσαμε. Πάντα 1-2. Μπραντάνι μπάλα κόντρα να βγει, είναι κόρνερ. Και είναι κόρνερ πράγματι. Δεν μπορεί ο Στεργίδης εκεί. Υπάρχει παίκτης ο Ατρομήτου εδώ μπροστά μας, είναι τραυματίας. Όλα αυτά στο 81. Σηκώθηκε, είναι εκτός αγωνιστικού χώρου ο παίκτης του Ατρομήτου. Πράγματι ο Γκότσης είναι. Και έχει κερδίσει κόρνερ η Αχαϊκή στο 82. Το κόρνερ εκτελέστηκε. Ένα σούτα την μπάλα, καλό το σούτα τον Μπραντάν. Το σούτα τον Μπραντάν, η μπάλα έξω τα δοκάρια στο 82 του γκολκίπερ Τρίγκα. Συνέχεια στο μάτς. Κεφαλιά του Κλήση. Νέα κεφαλιά του Νικολακόπουλου. Τρίτη κεφαλιά του Κατσίνα. Κατσίνας και πάλι. Κόντρες. Φωτόπουλος. Μπαλασόπουλος. Μπραντάν. Μπραντάν εκεί. Θα βγει σέντρα. Μαζεύει ο Τρίγκας. Αχαϊκή που έχει την εδαφική υπεροχή τώρα. 7 λεπτά ακόμα για το τέλος. Θα κάνει αλλαγή ο Ατρόμητος. Θα μπει ο Χριστόπουλος με το 13. Και θα βγει ο Γκότσης. Βγαίνει ο Γκότσης και μπαίνει ο Χριστόπουλος για τον Ατρόμητο. Στο 83. Κατσίνας. Θα βγει σέντρα. Πλάγιο. Σέντρα από τον Μπίκο. Κλήσεις.
εκτελέστηκε. Γκάτσης. Φάουλ που κερδίζει ο Βαγγέλης Γκάτσης. Στο 84. 6 λεπτά ακόμα. Συν τις καθυστερήσεις. Λαζανάς το εκτελέσει. Λαζανάς, πάντα 1-2. Γκάτσης. Χρυσανθόπουλος. Χρυσανθόπουλος. Κερδίζουν οι παίκτες ατρομή του. Γκάτσης. Γκάτσι εδώ. Θα κάνει το σου τον Γκάτσι. Μπάλα κοντρά και φτάσει στον ορδοφύλακα. Τον Τρίγκα. Τον Κουτρούμπα. Τον Βολέ. Κεφαλιά του Νικολακόπουλου. 5 λεπτά ακόμα. Για το τέλος. 1-2 πάντα. Με τη μείωση του σκορ από τον Παλασόπουλο στο 73. Πάντα 1-2 το σκορ εδώ στην Κάτω Αχαγιά. Κλήσεις. 5 λεπτά πριν το φινάλε. Χαγή πιέζει. Μετά το 1-2. Λαζανά, στραβογλωτσιά εκεί. Έκοψε ο Ασπινόπουλος. Και τώρα ο Στεργίδης έχει κλειστεί. Στεργίδης, να δούμε την επιλογή του. Στεργίδης. Περνάει ο Στεργίδης. Και κερδίζει το φόρο. Ωραία προσπάθεια του Λιμπέρη Στεργίδη. Και έδωσε το φόρο για τον Δόμητο στο 86. Πάντα 1-2. Με τον κόλ του Παλασόπουλου, Χαγή μπήκε πάλι στο μάτς. Και προηγηθεί 0-1. Ο Ατρόμητος με τον Κάτσι στο 56. 0-2 Αποστολόπουλος στο 67. 1-2 Μπαλασόπουλος στο 73. Και έχουμε και τη φάση του Πλέγα στο 58 που ζήτησε πέναλτι Αχαγή. Και ο κύριος Φωκάς πήρε να συνεχιστεί το μάτς. Α δούμε τη συνέχεια. 4 λεπτά συν τις καθυστερήσεις. Μπαλιά που γίνεται για τον Μπίκο που είχε μπει αλλαγή. Θα βγει και θα μαζέψει την μπάλα. Πήγε να γλιστρήσει κιόλας εκεί ο τερματοφύλακας Τρίγκας. Τρίγκας. Για τον Ατρόμητο, γκολκίπερ των φιλοξενουμένων. Κάνει το βολέ. Κεφαλιά του Χρυσανθόπουλου, κεφαλιά του Κατσίνα. Ναι. Αχαϊκή προσπαθεί με τον Μπίκο. Μπίκος, ωραία προσπάθεια που είχε μπει αλλαγή ο στρατεύσιμος. Ο Μπίκος προσπαθεί εδώ, χάνει την μπάλα. Να δούμε εκεί στο κόρνερ. Η μπάλα είναι out. Προστάτευσε ο παίκτης Ατρομήτου του με το σώμα του. Και η μπάλα κατέληξε out στην προσπάθεια του Μπίκου στο 87 τώρα. Πάντα 1-2 εδώ στην Αχαγιά. Αυτό το σπουδαίο μάτς, πιο σημαντικό παιχνίδι της αγωνιστικής, που έχει προσελκύσει και πάρα πολύ κόσμο, παραλαμβάνω. Συνέχεια λοιπόν στο παιχνίδι. Μπίκος. Μπίκος, Φωτόπουλος. Φωτόπουλος. Έγινε κόντρα, κλήσεις με το κεφάλι. Βαλογιάννης, Χρυσανθόπουλος. Χρυσανθόπουλος, Μπραντάν, που είχε μια καλή ευκαιρία νωρίτερα για την Αχαϊκή. Χρυσανθόπουλος. Αχαϊκή που έχετε θα φύγει υπεροχή. Να δούμε τη συνέχεια. Βαλογιάννης, Μάκης Βαλογιάννης. Κατσίνας δεν μπόρεσε, μπάλα out. Στο 88 τώρα μπαίνουμε. Το 1-2 παραμένει. Και ο Τρίγκας δεν βιάζεται. Δεν έχει λόγο να βιαστεί άλλωστε. Στείνει την μπάλα για να δώσει συνέχεια στο μάτς. Δίνει συνέχεια. Κλήσεις. Μπίκος. Μια παλιά τρύπα. Έκοψε ο Νικολακόπουλος σε πλάγιο. Μπίκος. Πλάγιο εκτελέστηκε. Θα βγάλει τη σέντρα ο Μπίκος. Καλοκόπουλος με το κεφάλι. Νέα κεφαλιά και από τον Αποστολόπουλο. Γκάτσης. Κωστής. Εδώ φάουλ. Εδώ είναι φάουλ για κάρτα που έγινε στον Κωστή. Το φάουλ εδώ. Και κίτρινη κάρτα που βλέπει ο Κόκκινος, που είχε μπει αλλαγή νωρίτερα στη θέση του Σούλη που τραυματίστηκε. Ο Σούλης, αυτό είχε γίνει στο 78, είχε τραυματιστεί ο Σούλης και μπήκε ο Κόκκινος αλλαγή, ο οποίος σωστά κιτρινίζεται τώρα για το φάουλ που έκανε
στον Άκη Κωστή στο 89. Είναι στο έδαφος το περισσότερο του. Υπάρχει αυτή η διακοπή στο μάτς. Σηκώνει το Κωστής. Τελευταίο λεπτό της αναμέτρησης. Συν τις καθυστερήσεις. Να δούμε πόσες θα είναι που θα δείξει ο κύριος Φωκάς. Πάντα 1-2 εδώ στην Κάτω Αχαγιά. Με το Λαζανά τώρα στην εκτέλεση του φάουλ για τους Πορτοκαλί. Του Πεφάνη. Χρυσανθόπουλος με το κεφάλι έδιωξε. Μπάλα παίρνει ύψος. Ο Γκάτσης. Ποστολόπουλος. Μπαλιά του Τσιάτο δεν πέρασε για τον Κωστή. Ο Κλήσης έκοψε. Η μπάλα είναι πλάγιο για τον Ατρόμητο. Στο 90. Με τον Χριστόπουλο το πλάγιο. Αυτός είχε μπει αλλαγή νωρίτερα. Στη θέση του Γκότσι. Το πλάγιο εκτελέστηκε. Γκάτσης δεν μπόρεσε. Κόκκινος. Ψύχρεμα στον Κλήση. Και αυτό στο Βαλογιάννη, τον τριγωνάκι των παιχτών της Αχαικής. Μπίκος. Μπίκος κερδίζει το πλάγιο από το τάκλιν του Παλούκη. Με τον Κλής εκτελεστή. Στο 90 πάμε για 91. Κατσίνας. Αλογιάννης, Χρυσανθόπουλος, Κατσίνας. Μπίκος. Κωνσταντίνος Μπίκος από δεξιά. Μπίκος κερδίζει το πλάγιο. Στο πρώτο λεπτό καθυστερήσεων είμαστε. Πλάγιο παραχώρησε ο Αποστολόπουλος. Κλήσεις. Για τον Μπίκο εκεί στο κόρνερ. Μπίκος προσπαθεί. Το πλάγιο είναι για την Αχαϊκή, λέει η κυρία Αβραμοπούλου. Δεύτερο λεπτό καθυστερήσεων. Μπήκαμε μόλις. Κλήσεις. Τελευταία στιγμή στο μάτς. Θα βγει η σέντρα. Λαζανάς έκοψε. Κεφαλιά του Κωστή. Το πλάγιο είναι για την Αχαϊκή, ναι. Κατσίνας. Δεύτερο λεπτό καθυστερήσεων. Πίσω η μπάλα από τον κόκκινο στον Κουτρούμπα. Τελευταία στιγμή στο μάτς. Κουτρούμπας. Πάντα 1-2. Χρυσανθόπουλος. Κόκκινος. Κόκκινος. Είναι δυνατή παλιά για τον Μπίκο, πλάγιο για τον Ατρόμητο. Πάμε για τρίτο λεπτό καθυστερήσεων τώρα. Πάντα 1-2. Το πλάγιο εκτελέστηκε. Κεφαλιά του Κλήση. Σπρώξιμο κεφάλαιο ο διαιτητής υπέρ του Ατρομήτου. Ο Κίμης Αποστολόπουλος θα το εκτελέσει. Στο 93 τώρα πια. Αποστολόπουλος. Φίλες και φίλοι. Κάνει καθυστέρηση και θα δει κίτρινη κάτω το Φωκά. Αποστολόπουλος εκτέλεσε. Πλάγιο για τον Ατρόμητο. Ναι. Δεν μπόρεσε να κρατήσει την μπάλα εντός ο Μπίκος. Αργά αργά. Πάμε για τέταρτο λεπτό καθυστερήσεων. Λογικά κάπου εδώ θα σφυρίξει τη λήξη ο Φωκάς. Πλάγιο με τον Χριστόπουλο. Για την ομάδα του Πεφάνη. Εκτελέστηκε. Κόβουν της Αχαϊκής. Φωτόπουλος εδώ. Κρατήθηκε από το Λαζανά. Εδώ είναι φάουλ. Σωστά. Σωστά το πάμε πριν σφυρίξει ο διαιτητής. Το κράτημα του Λαζανά στο Φωτόπουλο. Φάουλ. Αυτή μάλλον θα είναι η τελευταία φάση στο παιχνίδι εκτός απρόπτου. Γιατί έχουμε παίξει συν 4. Όλοι μέσα τώρα. Στο φάουλ που έχει κερδίσει η Αχαϊκή με τον Σμπόρα εκτελεστή. Ίσως αυτή να είναι η τελευταία φάση στο παιχνίδι, γιατί έχουμε παίξει 4 λεπτά καθυστερήσεων. Για να δούμε. Σμπόρας. Έτοιμος. Εκτελεί το φάουλ με το κεφάλι ο Γκάτσης που είχε γυρίσει πίσω. Και έχουμε το τέλος. Έχουμε το τέλος. Πολύ μεγάλη νίκη του Ατρομήτου εδώ στην Αχαγιά. Επιστρέφει νίκης ο Ατρόμητος. Μετά τη νύχτα της προηγούμενης εβδομάδας από τον Πανοβριακό μέσα στη Ζαρουγλέκα. Επιστρέφει στις νίκες καθώς κερδίζει την Αχαϊκή εδώ μέσα στην Κάτω Αχαγιά με 1-2.
0-1 ο Γκάτσης στο 56, 0-2 ο Αποστολόπουλος στο 67, 1-2 ο Μπαλασόπουλος στο 73, μείωσε, δεν μπόρεσε Αχαϊκή. Υπάρχει και μια φάση πέναλτι που ζήτησε Αχαϊκή στο 58 με τον Μπλέγα. Είπε ο Φωκάς να συνεχίσει το μάτς. Αυτά όμως από εμάς εδώ από την Κάτω Αχαγιά, τίποτα άλλο. Τελικό αποτέλεσμα Αχαϊκή, Ατρόμητος Πατρών 1-2. Καλό βράδυ.